Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα The Wet Podcast. Σήμερα είμαστε στο Bridal Loft με την Φέδρα τη Θεοδωρίδου. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε, Φέδρα. Χαίρομαι πολύ που σας έχω στο χώρο. Και εμείς χαιρόμαστε πάρα Σας πολύ που μας φιλοξενώ. δέχτηκες στο χώρο σου, τον υπέροχο. Αυτό εδώ τον τοίχο τον έφτιαξες με την Εφη, μου Όχι, είπες? δεν το φτιάξαμε με την Εφη, με έναν εκπληκτικό φίλο του Μάλαμα, του Στέφανου του Μάλαμα που μας σύστησε, σκηνογράφος, έκατσε 3 μέρες. Είναι μια δημιουργία του ίδιου του ανθρώπου αυτού. Και ήρθε και έμεινε εδώ και το έφτιαξε. Εντυπωσιακό. Είναι κομμάτι-κομμάτι, είναι με πολύ μεγαλάκι, με πολύ αγάπη. Το έχεις καιρό αυτό εδώ. Είναι η ταυτότητα του Bridal Loft. Είναι ανθισμένο όλο. Μπράβο. Πάντα ανθισμένο να είναι το Bridal Loft. Χαίρομαι πάρα πολύ για αυτό που μου λες και σε ευχαριστώ. Πότε ξεκίνησε το Bridal Loft, για πες μας? Το 2017 ξεκινήσαμε. Σκεφτήκαμε να ανοίξουμε έναν χώρο δεύτερο στο κέντρο της Αθήνας για να μπορούν να μας έρχονται όλες οι κυρίες από τα προάστια, είτε δυτικά είτε βόρεια, οπουδήποτε, γιατί είμαστε στον κόμβο ακριβώς. Είμαστε απέναντι από τη Μητρόπολη Αθηνών, Μητροπόλεως 62, να πούμε και τα στοιχεία μας όλα. Βεβαίως. Εδώ στο Bridal Loft έχουμε κάνει έναν χώρο, το Baby Loft, που έρχονται πάλι όσοι θέλουν να βρουν υπέροχες δημιουργίες σχεδιαστών και εγώ που φτιάχνω διάφορα ρούχα, σε συνεννόηση με όλους τους αγαπημένους μας πελάτες που μπαίνουν στο χώρο. Και είναι όλα παιδικά. Είναι ένας ανθισμένος άλλος χώρος, το Baby Loft που λέω εγώ, και έχουμε τα πάντα για τη βάφτιση. Άρα εδώ βρίσκουμε και το νηφικό και το βαπτιστικό, κάποιο ρούχο για να πάνε οι κυρίες στα παιδάκια τους όπου θέλουν, σε κάποια γιορτή ή σε κάποιο event, και βραδινά φορέματα. Ράβουμε ό,τι θέλουν οι κυρίες. Για όλες τις εκδηλώσεις, λοιπόν. Για οποιαδήποτε στιγμή δική τους προσωπική. Για πες μας λίγο για το background σου, δηλαδή η οικογένειά σου, από ό,τι μου είπες, ασχολείται με τα καλλιτεχνικά. Ναι, λοιπόν, εμείς ξεκινήσαμε η προγιαγιά, Φέδρα, που έχω πάρει και το όνομά της. Λαμπερή γυναίκα και χαίρομαι πάρα πολύ γιατί νομίζω ότι αντιπροσωπεύω πιστά το όνομά της. Μ' αρέσει να γελάω, μ' αρέσει να είμαι έξω καρδιά. Γίνομαι ένα με τους πελάτες, αγαπώ τους φίλους μου. Έχω πολλούς φίλους και θεωρώ ότι είναι πλούτος. Δηλαδή θεωρώ ότι είμαι ευτυχισμένη και έχω καλούς ανθρώπους με πολύ καλή ενέργεια δίπλα μου. Τέλεια. Και βγάζεις και εσύ αυτή την ενέργεια. Μου το βγάζουν οι άλλοι νομίζω. Όπως εσύ, Αντώνη, είσαι λαμπερός, χαμογελαστός και έχουμε μια υπέροχη συνέντευξη. Σε ευχαριστώ, σε ευχαριστώ. Μπαμπάς φωτογράφος. Ο μπαμπάς φωτογράφος, λοιπόν η προγιαγιά μοδίστρα, μένανε στο Βόσπορο, στην Κωνσταντινούπολη, η γιαγιά είχε ατελιέ δικό της. Οπότε η προγιαγιά μου, έτσι, η προγιαγιά ήταν στα Θεραπιά, κάτσανε εκεί πέρα, είχαν τα πάντα και κάποια στιγμή αποφασίσαν ότι θα φύγουν από εκεί πέρα για να έρθουν εδώ. Και ήρθαν στον Πειραιά, οπότε κατασταθήκανε η προγιαγιά, ο παππούς και η γιαγιά και ανοίξαν έναν χώρο που έχουμε στον Πειραιά. Οπότε από αυτόν τον χώρο ξεκίνησε έτσι η οικογένεια, η μητέρα μου, Φίλιππος και Χριστίνα η μητέρα και ο μπαμπάς, πολύ ωραία επιχείρηση και πήραμε πάρα πολύ ωραία εμείς μετά και συνεχίσαμε όλη αυτή την επιχείρηση που βρήκαμε και νομίζω ότι είμαι άξια σε αυτό το κομμάτι και τη συνεχίζω όπως πρέπει, θεωρώ. Το βλέπουμε. Ευχαριστώ πολύ. Εδώ να σας πω, όσοι το παρακολουθείτε, ότι η Φέδρα μου έχει ζητήσει να μιλάω δυνατά. Ναι, Αντώνη, γιατί έχω μία μικρή, λίγο έτσι μια κουφαμάρα. Το πρόβλημα είναι όμως... Αλλά θα είναι μέχρι τον Ιούλιο, γιατί θα κάνω ένα δεύτερο χειρουργείο, οπότε δεν θα έχω θέμα και θα σας ακούω καλύτερα. Να πάνε όλα καλά. Το πρόβλημα είναι ότι βγάζεις μια ηρεμία, ναι, που εμένα με δυσκολεύει να φωνάζω. Γιατί θα πρέπει εγώ να φωνάζω, αλλά να είσαι εσύ ήρεμη. Ναι, εγώ είμαι ήρεμη, ναι. Είσαι πολύ ήρεμη. Ναι. Βοηθάει αυτό τις νύφες? Νομίζω ναι, αυτό τους το βγάζω και με κοιτάνε και νιώθουν σιγουριά για το τι θα τους πω, πώς θα κινηθούμε, με εμπιστεύονται, είναι πολύ βασικό αυτό. Ό,τι πείτε, μου λένε κατευθείαν, τι θα λέγατε εσείς, τους ρωτάω που θα είναι ο γάμος για να μπορέσω λίγο να μπω και στο κομμάτι το δικό τους. Οπότε από εκεί και πέρα, πάντα φυσικά εγώ, όταν είμαι, γιατί θέλω να είμαι μέσα στο χώρο που δειγματίζεται το νηφικό, να εξυπηρετώ εγώ, θέλω να έχω αμεσότητα με την ύφη μου. Την κάθε νύφη την αισθάνομαι ότι είμαι εγώ. Έτσι νιώθω, οπότε μπορώ και μπαίνω σε αυτήν μέσα
Και κατανοώ πράγματα και στο μυαλό της και στο σώμα της, πώς θα ένιωθε καλύτερα. Να έχω βίωμα δικό μου, δηλαδή πώς θα ήμουν εγώ μέσα σε αυτό για να τους το περάσω. Οπότε νιώθουν καλά. Βρίσκουμε πάντα αυτό που θέλουν. Για μένα δεν υπάρχει δεν γίνεται ή δεν μπορώ. Γίνεται, μπορώ και πάντα πετυχαίνουμε το στόχο μας μέχρι τελευταία πρόβα που θα κάνουμε οτιδήποτε, είτε νηφικό είναι αυτό, είτε βραδινή τουαλέτα, είτε για κάποιο μωράκι. Δηλαδή μπορεί να θέλει μια μανούλα να έχουν και το ίδιο ρούχο. Πάλι που μπορούμε να το δημιουργήσουμε και να τους το βγάλουμε. Γενικά, οπότε είναι ήρεμες μέχρι τέλος και λίγο ζόρι να έχουν. Τις βλέπεις κάποιες που μπορεί να θέλουν να σου πούν, να σου κάνουν. Ξέρουν ότι αυτό που λέω το εννοώ, ότι είναι έντιμο αυτό που λέω και αληθινό. Οπότε με εμπιστεύονται κατευθείαν και χαλαρώνουν, ηρεμούν. Και βγαίνουν όλα ήρεμα και σωστά μέχρι τέλος. Όποια κυρία έχει άρνηση ή είναι πάντα από την αρχή δύστροπη, φαίνεται μέχρι τέλος. Δηλαδή κάτι μπορεί να πάει στραβά, κάτι να γίνει έτσι, κάτι να συνεχιστεί και πάλι φυσικά με την καλή μου την ενέργεια, αυτό έρχεται και ξέρεις, ισορροπεί λιγάκι και γίνονται όλα σωστά στην πορεία. Με θετική σκέψη και αγάπη τα προσπερνάμε είναι όλα. Το number one για μένα, ναι. Δεν μπορεί να υπάρξει κάποιο εμπόδιο. Με αυτά υπάρχει επιτυχία. Η επιτυχία νομίζω είναι με όλα αυτά. Να είσαι αληθινός, να είσαι σωστός σε αυτό που κάνεις, να αγαπάς τη δουλειά σου. Τη λατρεύω τη δουλειά μου. Έχω ρίξει ξενύχτη στη δουλειά μου. Από την παραγωγή που έχω κάτσει, έχω να ράψω, τι να είναι αυτό, μπορεί να είναι το πιο απλό τώρα, ένα κεράκι για το κουτί, να κάνω το φιωγκάκι σωστά, αν δεν μου αρέσει ο φιόγκος θα το λύσω, ή την μπομπονιέρα, θα βάλω τα κορίτσια να αναλύσουν, ή θα περάσει κάποια δύσκολη πελάτη από το χέρι μου κάτι, για να το τελειώσω σωστά, να μην έχει θέμα και να ελέγξω μετά όλα τα υπόλοιπα. Είναι η αρχή μου αυτή. Και νομίζω ότι βγαίνει και παραέξω και ευχαριστιόνται όλοι και φαίνεται από αυτά που θα γράψουν, αυτά που θα πούν. Φυσικά, σίγουρα έχουμε και συμπάθειες και πάθειες, έτσι. Αυτό είναι, δεν υπάρχει. Σε κάθε δουλειά γίνεται αυτό. Σίγουρα στους πελάτες μας θα υπάρχουν και τα στραβά. Και έχουν τύχει πάρα πολλά στραβά, να ξέρετε. Απλά προσπαθούμε, αφού έχουμε κάνει το σωστό, το έχουμε εξαντλήσει εμείς, να πούμε ήταν και αυτό να γίνει και έγινε. Οπότε δεν μένει κάτι, φεύγει από το χώρο και συνεχίζουμε με την καλή ενέργεια των ανθρώπων που μένουν ενθουσιασμένοι, ξαναέρχονται, θα ξαναέρθουν, θα φέρουν κάποιον άλλον και έτσι πάει λέγοντας. Και το βασικότερο να έχεις καλούς συνεργάτες. Δηλαδή όταν έχεις καλούς συνεργάτες, σε στηρίζουν οι συνεργάτες σου και πραγματικά έχω πάρα πολλούς καλούς συνεργάτες, με πολύ καλούς σχεδιαστές που φιλοξενώ πάλι στο χώρο μου, εκτός το ότι δημιουργώ εγώ, αλλά μπορώ και φιλοξενώ και έχω τη δυνατότητα. Νομίζω ότι έχει δέσει, έχει παντρέψει όλο αυτό και βγαίνει καλύτερη δουλειά προς τα έξω. Μπράβο σου, αλήθεια. Αλήθεια, σε χαίρομαι πάρα πολύ. Δηλαδή, όλο αυτό που μου είπες αυτή τη στιγμή είναι μεγάλη έμπνευση. Δηλαδή, πραγματικά θα ήθελα κάποιος που είναι στο χώρο να καταφέρει να νιώσει αυτά που νιώθεις εσύ και βγάζεις προς τα έξω. Στο λέω πολύ ειλικρινά. Νομίζω όποιος άνθρωπος με πλησιάσει το νιώθει αυτό. Και πάντα να ξέρεις ότι μένουν δίπλα μου οι άνθρωποι που αισθάνονται και είναι αληθινοί και εκείνοι. Γιατί θεωρώ ότι έχουμε ό,τι μας αξίζει δίπλα μας. Και αυτό με καλύπτει. Νομίζω ότι πορεύομαι με πολύ καλούς ανθρώπους και έχω συνειδηπόρους πάρα πολύ καλούς δίπλα μου. Και είμαι ευτυχισμένη γι' αυτό. Πραγματικά δοξάζω το Θεό γιατί είναι ευλογία να μπορείς να είσαι ήρεμη, αυτό που μου είπες πριν, γιατί βγάζω την ηρεμία. Γιατί όταν είσαι ήρεμη σε αυτό που κάνεις, δεν έχεις ένταση, συμβαίνει. Στην ημέρα μπορεί το βράδυ να θέλω να κάτσω και εγώ να χαλαρώσω άνθρωπος με, γιατί μιλάω πολύ, θέλω να τους εξηγώ, είμαι μέσα στις πρόβες ή για τη βάφτιση, να εξηγήσω, να δω τη λεπτομέρεια, αν είναι όλα ok, να ελέγξω αν και η μπομπονιέρα ακόμα είναι σωστή, γιατί είναι πολύ βασικό. Ναι, όλα είναι το κουφέτο αν είναι έτσι όπως είπε ο πελάτης, άνθρωποι είμαστε, λάθη κάνουμε. Έτσι απλά να διορθώνονται και να είναι καλοπροαίρετα πάντα για να μπορούμε να πηγαίνουμε στα επόμενα και να είναι πιο σωστά ακόμα και πάντα πιο σωστά. Μπράβο. Να επιστρέψουμε στις συμβουλές που δίνουμε στις νύφες, λοιπόν. Ναι. Έρχονται πάρα πολλές νύφες εδώ. Πάρα πολλές. Μιλάω δυνατά. Ναι, σε ακούω. Τι συμβουλές σου δίνεις? Πώς ξεκινάει η συνεννόησή σας? Η πρώτη συμβουλή μου είναι να ακούνε τον εαυτό τους και να βλέπουν το πρόσωπό τους στον καθρέφτη. Εγώ νιώθω αυτό που βγάζουν οι νύφες όταν τις κοιτάω στον καθρέφτη. Εάν είναι χαρούμενοι, νιώθει καλά με τον νηφικό. Εάν δεν είναι χαρούμενη, δεν μιλάει, δεν έχει διάθεση. Εντάξει, υπάρχουν και κάποιες κοπέλες που δεν έχουν πρωτοβουλία. Να το πω, είναι λίγο άβουλες. Το κατανοώ και αυτό. Υπάρχει, μπορούμε να τις βοηθήσουμε. Όμως η συμβουλή για τις νυφούλες μας
είναι να κοιτάνε και να ακούνε τον εαυτό τους, να κλείνουν τα μάτια, να κοιτάνε στον καθρέφτη και να λένε με ποιο ήμουνα πιο ευτυχισμένη, με ποιο ήμουνα πιο ωραία το νηφικό που έβαλα και αυτό να κρατήσουνε. Αυτό είναι το νηφικό τους που θα είναι το δικό τους νηφικό και θα θέλουν να είναι θεά, να είναι κάθε νύφη θεά στο γάμο της και να λέει είμαι εγώ μοναδική. Γιατί αυτό πρέπει να βγάλει, να μπορεί να το υποστηρίξει, είναι βασικό. Το βασικό είναι αυτό, ναι. Το βασικότερο μπορώ να σου πω. Γιατί ξέρεις κάτι, άλλο λάθος που κάνουν οι νηφούλες είναι να έρχονται με πολλά άτομα. Τα πολλά άτομα τις μπλοκάρουν και είναι πολλές ενέργειες. Οι καλοπροαίρετες, κακοπροαίρετες, δεν ξέρω. Η κάθε νύφη ξέρει εκείνη που επιλέγει και φέρνει στο χώρο. Εντάξει, ίσως και από τύχη μπορεί να γίνει κάποιο σχόλιο και να μπερδέψει τα πράγματα. Ναι. Μπλοκάρουν. Και αυτό τους προβληματίζει. Δεν μπορούν να είναι άνετες σε αυτό που έχουν αποφασίσει. Δηλαδή, μπορεί να αποφασίσει μια νύφη και να της πει τώρα αυτό, εντάξει, είσαι σίγουρη για αυτό που αποφάσισες. Ή μωρέ, μήπως έτσι, μήπως είναι φορτωμένο ή μήπως θέλεις πιο στενό να δείξεις το σώμα σου. Και εκείνη να έχει σκεφτεί ένα παραμυθένιο νηφικό. Μπορεί να είναι σκέτο με τάξη, ή μπορεί να είναι με όλο πέτρες. Είναι επιλογή της. Είναι κομμάτι δικό της. Θέλει να είναι έτσι. Θέλει να είναι αυτή που έχει επιλέξει για εκείνη την ημέρα. Και να τη δει ο αγαπημένος της. Οι από κάτω λοιπόν ή στον καναπέ που θα κάθονται οι κυρίες και άντρες ακόμα. Εγώ σου λέω κυρίες όμως, γιατί συνήθως πιο πολλοί κυρίες έρχονται. Πρέπει να είναι αυτό που θέλει η νύφη να τη βοηθήσουν, όχι αυτό που θέλουν εκείνες. Εγώ αυτό τους εξηγώ. Άρα πρώτα εγώ ακούω την νύφη και αφού ακούσω την νύφη ότι της αρέσει, δεν ακούω κανέναν απ' έξω. Μπορεί να τους ενοχλήσει οι μανούλες, οι αδερφές, αν πω τη γνώμη μου, αλλά θέλω η νύφη να έχει τον πρώτο λόγο για μένα. Είναι το σημαντικότερο. Την παίρνεις λίγο στην άκρη περισσότερο για να τη ρωτήσεις ειλικρινά ποιο της αρέσει περισσότερο? Ναι, το έχω κάνει πολλές φορές. Όταν δω, ας πούμε, σε δύο νηφικά ότι είναι π.χ. ανάμεσα σε ένα με πολύ κέντημα και σε ένα σκέτο. Τους πηγαίνει τέλεια. Το στυλ μπορεί να είναι το ίδιο, αλλά να έχουν μπλοκάρει και να μην ξέρουν. Όταν είναι τέλειες και με τα δύο, θα τις πω ποιο πιστεύω εγώ καλύτερα, αλλά αν δω ότι μπορεί να θέλει, ξέρω εγώ, το πιο λαμπερό να είναι όλο πετράδια. Θα πω να κάνεις την επιλογή σου, αγάπη μου, γιατί με αυτό θα νιώσεις καλά και με αυτό θα μπορείς να το υποστηρίξεις. Φυσικά, αν είναι να γίνει σε ένα νησί και είναι μες στη θάλασσα, πάλι θα της πω ότι ξέρεις κάτι, δεν ταιριάζει. Θέλει κάτι διαφορετικό. Εάν επιμένει, είναι επιλογή δική της. Το σέβομαι, κάνω πίσω αυτό που λες εσύ και θα την αγκαλιάσω με αυτή την επιλογή που έχει. Θα προσπαθήσω να είμαι κοντά σε αυτό, να βγει όσο πιο ωραία γίνεται, για να είναι αυτή η επιλογή της και να μπορεί να την υποστηρίξει ακόμα και στη θάλασσα να είναι ή ακόμα και στο βουνό να είναι. Δεν έχει να κάνει, γιατί μπορεί να είναι και στη Μητρόπολη Αθηνών και να γίνει ο γάμος. Να μπορούμε να έχουμε κάνει ένα τέλειο αποτέλεσμα και να είναι ευτυχισμένη εκείνη. Είναι πολύ βασικό. Για μένα, ναι. Γιατί αυτό θα αποτυπωθεί και στις φωτογραφίες και στα βίντεο. Σίγουρα. Οπότε θα έχει για πάντα αυτή την εικόνα. Ναι. Να αποθανατίζεται και στη φωτογράφηση αυτό που θα νιώσει και να βγαίνει και στη φωτογράφηση και στο βίντεο και να είναι ευτυχισμένη. Είναι το βασικότερο. Ευτυχισμένη εκείνη τη στιγμή. Αν δεν νιώθει άνετα με αυτό που φοράει, δεν αποκλείεται να φαίνεται τόσο ευτυχισμένη όσο να φορούσε κάτι που πραγματικά έχει ονειρευτεί. Ξαναπες το λιγάκι, τώρα λίγο το χάσα γιατί δεν σ' άκουσα. Δεν το περίμενα, γιατί νόμιζα ότι το είπα αρκετά δυνατά. Είπα ότι αν δεν φοράει αυτό που πραγματικά ονειρευότανε, θα φαίνεται και στις φωτογραφίες. Και είναι επιλογή αλληνής κυρίας, λες. Μπορεί να έχει επηρεαστεί. Ναι. Μπορεί με τα άτομα που ήρθε εδώ για να διαλέξει. Φαίνεται. Να δεν την είναι έχουν χαρούμενη. Φαίνεται, δεν είναι χαρούμενη. Δεν είναι χαμογελαστή, δεν είναι εκείνη. Ναι. Γιατί οι νύφες ή κάθε κυρία που έρχεται στον χώρο και μιλάμε, καταλαβαίνεις λίγο όταν της μιλάς, βλέπεις λίγο και το στυλ της και πώς σκέφτεται, γιατί κάνουμε πολλές πρόβες, είναι πάνω από 2 ώρες η πρώτη συνάντηση, ξαναέρχονται στον χώρο. Οπότε μετά καταλαβαίνεις ότι αν είναι ευχαριστημένες, δεν είναι ευχαριστημένες. Ή το έχουν κάνει για τη μητέρα τους, για να ευχαριστηθεί η μητέρα τους, ή ακόμα και για τον άντρα τους. Γιατί μπορεί εκείνες να θέλουν να βάλουν φαρδί και ο άντρας τους να θέλει στενό, να είναι πιο θηλυκό, επάνω τους και χιλιαδιό. Οπότε φαίνεται. Αυτό. Φαίνεται, σίγουρα φαίνεται. Θέλεις, Φέδρα, να μας πεις μια ιστορία που έχει γίνει όλα αυτά τα χρόνια που έχει στο Bridal Loft? Ναι. Έχουν γίνει πολλές, έτσι. Δεν θα σας πω τις πιο δύσκολες, γιατί θέλω να τις αφήσω απ' έξω με αυτή την ενέργεια. Θα σας πω όμως γιατί η νύφη ήταν πολύ καλοπροαίρετη και απλά οι έξω είχαν άσχημη ενέργεια, που φυσικά η νύφη ήταν εκεί κάθετη και δεν την ένιωξε καθόλου. Κλείσαμε νηφικό με μια αγαπημένη νύφη, είχε φέρει την αδερφή της μαζί,
επέλεξε το νηφικό που εκείνης της άρεσε. Προκαταβολή, όλα καλά. Με παίρνει κάποια στιγμή τηλέφωνο, μου λέει: κυρία Φέδρα, θα ήθελα πάρα πολύ να έρθω στο χώρο. Να φέρω τη μητέρα μου, τη γιαγιά μου, την πεθερά μου να μας δούνε. Λέω: αν θες όλους αυτούς εκεί, κανένα πρόβλημα, ναι, να το κάνουμε. Το είχε κλείσει το νηφικό έτσι κι αλλιώς. Συγγνώμη. Άρα εσύ θεώρησες ότι δεν θα το αλλάξει? Όχι, δεν φαντάστηκα κάτι τέτοιο. Χάρηκα γιατί ήθελα να το δείξω στους ανθρώπους. Λοιπόν, να μην στα απολογώ, μπαίνω μέσα της, βάζω τον νηφικό, όλα τέλεια. Μου λέει: ό,τι και να δείτε έξω και να σας πούνε κάτι. Εσείς, μου λέει, άντε, το έχουμε κλείσει το νηφικό, αυτό να ξέρετε είναι. Δεν αλλάζει καθόλου και για κανέναν λόγο. Λες και το ξέρει η νύφη. Ίσως ήξερε τους χαρακτήρες. Τους ήξερε σίγουρα. Πεθεράς, γιαγιάς, μαμάς, μπαμπά. Και στην πορεία ήρθε και η συνυφάδα. Λοιπόν, αφού το βάζουμε και ανοίγουμε την κουρτίνα, ανέκφραστοι όλοι. Αυτό δεν μου ξανατύχει. Πραγματικά στεναχωρέθηκα. Εγώ είμαι στην καλή χαρά με την ύφη και από πάνω, δεν θα το ξεχάσω, την εικόνα του πατέρα της. Αυτό είναι συγκινητικό και τώρα σας το λέω έτσι. Της λέει: αγάπη μου, κούκλα μου, πολύ όμορφη είσαι, η ώρα η καλή. Η άλλη τίποτα. Έρχεται η μητέρα κοντά. Αυτό είναι. Λέει: δεν σ' αρέσει? Λέει: καλό είναι. Η γιαγιά κουνάει έτσι το κεφάλι της. Η πεθερά καθόταν έτσι, δεν μίλαγε καθόλου. Λέει: συγγνώμη, δεν σας αρέσει? Εντάξει, θα βάλεις κάποιο. Λέει: όχι, δεν σας έφερα για να διαλέξω. Το καταλάβατε, έχω διαλέξει. Αυτό είναι. Εκείνη τη στιγμή όμως συγχρόνως έρχεται και η συνυφάδα της. Εξαιρετικός άνθρωπος, μπράβο, τέλειο, πολύ ωραίο. Η ωραία καλή γλυκιά μου. Ευχαριστώ. Ο πατέρας, τέλειο, τέλειο. Ήταν ανέκφραστες, γιαγιά, μητέρα, πεθερά. Ήταν τρομερό. Δηλαδή αυτό το πράγμα, λέει: κυρία Φέδρα, το είδατε? Κλείστε την κουρτίνα. Ευχαριστώ. Και κλείσαμε την κουρτίνα, με αγκάλιασε και μου λέει: εγώ είμαι ευτυχισμένη. Εγώ αυτό θέλω, μου αρέσει. Σας ευχαριστώ πολύ. Και ευχαριστώ για την κατανόηση. Ήταν τρομερό. Ήταν τρομερό. Είναι αυτό που λέμε. Πάντα πρέπει να σκεφτόμαστε την ενέργεια και τα θέλω της νύφης, όχι τα δικά μας. Είναι πολύ βασικό αυτό. Οπότε, όταν η νύφη είναι ευτυχισμένη και χαρούμενη, δεν θα της το χαλάσουμε. Δεν θα της κάνουμε κάτι για να τις σπάσουμε, που λένε άλλοι. Νομίζω ότι αυτό εκεί παίζει ρόλο μεγάλο. Η κάθε νυφούλα πρέπει να φέρνει 2 με 3 άτομα το πολύ, με την καλύτερη ενέργεια και να μην το δείχνει πουθενά, να μην ξέρει κανένας τίποτε και να είναι επιλογή δική της μέχρι τελευταία. Αν θεωρεί ότι η γνώμη τους την επηρεάζουν, να φέρει άτομα τουλάχιστον που την εκτιμάει τη γνώμη τους. Αυτό είναι βασικό. Γιατί να μπορείς να αξιολογείς σωστά τον άλλον που θα έχεις απέναντί σου. Ότι θα σου πει αυτό που θα σου πει και δεν θα σε μπλοκάρει, δεν θα σε μπερδέψει και θα είσαι άνετη γιατί θα ξεμπερδευτεί. Δηλαδή θα σου πει την άποψή του, θα τη σεβαστείς και μπορεί να μην την κάνεις εσύ. Αλλά θα ξέρεις ότι σου είπε κάτι και εσύ το αποδέχεσαι ή δεν το αποδέχεσαι. Είναι πολύ βασικό. Εγώ τώρα σαν βιντεογράφος νιώθω άσχημα γιατί πηγαίνοντας σε ένα σπίτι βλέπω κι εγώ κάτι αντίστοιχο. Δηλαδή βλέπω ποιος πραγματικά είναι σύμφωνος ή τέλος πάντων τον αγαπάει το γάμο αυτόν και ποιος θα ήθελε να έχει κάνει τα δικά του, τις δικές του επιλογές, οτιδήποτε δικό του. Νομίζω ότι και εσείς το αποθανατίζετε αυτό, το βλέπετε. Φαίνεται. Από τα τόσα χρόνια πια μπορούμε να ξεχωρίσουμε τους ανθρώπους και πώς νιώθουν. Ναι. Όταν είναι ένα ευτυχισμένο ζευγάρι, φαίνεται μέχρι και στις φωτογραφίες του μετά. Είναι πολύ βασικό αυτό. Φαίνεται στο βλέμμα περισσότερο. Ναι. Είχα για πάρα πολύ καιρό να το δω, πραγματικά, αλλά είμαι πολύ χαρούμενος που τον τελευταίο καιρό το βλέπω όλο και περισσότερο. Ήταν μια περίοδος. Πιστεύω αυτό που λες, ότι ίσως κάνουν αυτό που θέλουν τελικά τα ζευγάρια, πραγματικά. Και γι' αυτό το βλέπουμε πιο έντονα και πιο συχνά τώρα. Δεν ακούν τη γνώμη των δικών τους. Και όχι κακοπροαίρετα. Γιατί επηρεάζονται και μπορεί τις περισσότερες φορές να επηρεάζονται αρνητικά. Πριν κλείσουμε, να πω ότι σε ευχαριστώ πάρα πολύ που αγκάλιασες αυτό που κάνω από την πρώτη στιγμή που μιλήσαμε και θέλω να μου πεις, μιας και γράφουν τώρα οι κάμερες, πώς σου φαίνεται? Νιώθω χαρούμενη που σε γνώρισα, σου εύχομαι τα καλύτερα, να χαίρεις την οικογένειά σου, να έχεις πάντα αυθονία και ό,τι καλύτερη και περισσότερη δουλειά. Με πολύ, πολύ καλούς ανθρώπους δίπλα σου. Συνεργάτες και οι συνειδηπόροι σου γενικά να είναι σωστοί για να βγει αυτό το αποτέλεσμα που κάνεις και εσύ, γιατί και για σένα είναι δύσκολο. Κάτι μάλλον σχετικό με το δικό μου και ευχαριστώ γιατί με το χαμόγελό σου ένιωσα κι εγώ καλά.
το Χαίρομαι. μάτι σου, όλο αυτό, αυτή η λάμψη. Και σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πραγματικά νιώσα σαν να είμαστε στο σπίτι μου και πίνουμε ένα καφέ και μιλάμε. Σας ευχαριστώ που ήρθατε και σας φιλοξένησα στο Bridal Loft Athens Μητροπόλεως 62. Εμείς ευχαριστούμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που το παρακολουθήσατε. Μέχρι το επόμενο, να είστε καλά.